Έτσι θα ανάψει και ο χορός σε λίγο. Σας βλέπω εγώ, δεν κρατιέστε. Summer Fun Β, περίοδος 2007. Και του χρόνου να είμαστε όλοι μαζί. Καλά, εδώ. Άντε ρε παιδιά, δεν έχω και χώρο. Χεράκια μπροστά. Πώς κάνουμε όταν περιμένουμε κάτι? Χεράκια μπροστά. Κουνάμε χεράκια, κουνάμε δαχτυλάκια. Μπράβο. Όλα υπάρχει γέλ. Με το που θα πάρει φωτιά εκεί, το σημείο, παίρνει φωτιά και ο χορός. Ο υπαρχηγός λέει, ο μικρούλης κατασκηνωτής τα δίνει όλα σήμερα. Και η ομάδα του. Μπράβο σε όλους. Ένα χειροκρότημα, Summer Fun, Β κατασκηνωτική περίοδος 2007. Και του χρόνου σε όλα τα παιδιά. Πάμε τώρα για χώρο όλοι. Πολύ πολύ όμορφο. Πολύ πολύ όμορφο. Ένα χειροκρότημα, ένα δυνατό. Και το όνομα της κατασκήνωσης με το 3. 3! Και Summer Fun βρε. Δεν έχετε πνοή. 3! Γύρω τη φωτιά τώρα. Ένας πολύ πολύ μεγάλος κύκλος. Και έτοιμοι όλοι για χορό. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά. Όλοι στο χορό τώρα. Οι βοηθοί θα πρέπει να είναι στα στέκια τους, στις υπηρεσίες τους και όλοι γύρω από το χορό, όλοι γύρω από τη φωτιά για χορό. Οι ομάδες με τα στελέχη.